κοινοφελείς σκοπούς. Αυτό δεν θεωρεί το αυτονόητο. Ουδής τόλμησε τότε ή τολμούσε να το θεωρήσει κάτι παράξενο, κάτι εκτός τόπου και χρόνου, πολλό δε μάλλον κάτι αξιόπινο. Και εγώ αναρωτήθηκα και το έψαξα, γιατί σε αυτήν την έκταση η διαχείριση χρημάτων. Ήδη ο Κώστας ο Τσαρούχας σας είπε ένα στοιχείο, το οποίο το διαπίστωσα και εγώ, πληροφορία από τον προϊστάμενο της δικαστικής φυλακής της Κομοτηνής. Έχει μεγάλες φυλακές η Κομοτηνή που φιλοξενεί κρατουμένους του ευρύτερου χώρου της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. 500.000 ευρώ δόθηκαν τα τελευταία χρόνια από τη Μονή για να πληρωθούν ποινές κρατουμένων για να μπορέσουν να αποφυλακιστούν. Ένα δεύτερο, διαβάσαμε, όσοι το διαβάσαμε προημερών στη Ελευθεροτυπία, ένα μεγάλο ρεπορτάζ για το φοβερό αυτό πολιτισμικό μας κοιμήλιο, τα χειρόγραφα του Πτολεμαίου. Διερωτήθηκε κανείς τι κοστίζει η συντήρηση χειρογράφων. Έκανα το λογαριασμό και το βρήκα και θα σας το πω ξέροντας ότι θα μείνετε εννεοί. Η Μονή διαθέτει περί τις 250.000 χειρόγραφα, αν δεν κάνω λάθος, έτσι δεν είναι? 2.500, με συγχωρείτε, ναι. Περί τις 2.500 χειρόγραφα. Η συντήρηση αυτών των 2.500 χειρογράφων κοστίζει περίπου 250 εκατομμύρια ευρώ. Και εγώ ίδιος δεν το πίστευα, αλλά είναι έτσι. Και είναι αυτονόητο, γιατί θέλει ιδιαίτερη τέχνη, ιδιαίτερες μεθόδους, ιδιαίτερους τεχνίτες που κοστίζουν πολύ, υλικά. Η δε ανακαίνιση της Μονής σύμφωνα με το πρόγραμμα, τη μελέτη αναπαλαίωσης που είχε γίνει, κόστιζε πάνω από 215 εκατομμύρια ευρώ. Μιλάμε για πάρα πολλά χρήματα, τα οποία όμως βέβαια είναι χρήματα συντήρησης και διατήρησης ενός από τους φάρους της Ορθοδοξίας και του πολιτισμού μας. Και όχι μόνο αυτού, και πολύτιμων στοιχείων που συνθέτουν, αποδεικνύουν, τεκμηριώνουν και στηρίζουν τον πολιτισμό μας. Όπως τα χειρόγραφα του Πτολεμαίου, ένα πολύ μικρό παράδειγμα. Επανέρχομαι στην κατηγορία του ξεπλήματος και κλείνω με αυτή. Έλεγα πριν ότι πρέπει να προέρχεται το χρήμα από παράνομη πράξη. Παράνομη πράξη, αν δεχτούμε ότι δεν υπάρχει απιστία, δεν υπάρχει. Αλλά ακόμα και αν δεχτούμε ότι υπάρχει απιστία, η απιστία δεν αναφέρονταν στις παράνομες πράξεις που θεωρούνταν ξέπλυμα όταν ίσχυε ο νόμος. Αλλά ακόμα και αν δεχτούμε ότι, και το ξεπεράσουμε πάλι και αυτό, πάλι υπάρχει ένα επόμενο. Τα χρήματα που διαχειρίστηκε η Μονή δεν προερχόταν από τις ανταλλαγές, αλλά από τραπεζικά δάνεια. Τα οποία βέβαια ο δανεισμός από τράπεζα μόνο παράνομη πράξη δεν μπορεί να θεωρηθεί. Μπορεί να θεωρηθεί παράτομη. Η Μονή ζημίωσε τελικά, παρεσύρθη ενδεχομένως σε κινήσεις, σε χώρους που δεν ήξερε, αλλά παράνομη σε καμία περίπτωση. Ήθελα να πω λοιπόν με αυτό και κλείνω, γιατί αρκετά σας κούρασα. Σε όλες τις κατηγορίες που αποτάνθηκαν κατά των εκπροσώπων της Μονής, υπάρχουν πολλές απαντήσεις. Απαντήσεις επάλληλες, που τους σταματάς ήδη με την πρώτη και παρόλα αυτά δέχεσαι για να συνεχίσεις λογικά και υπάρχει δεύτερη, που και αυτή το σταματάει. Παρόλα αυτά υποχωρείς και λες ας συνεχίσω λογικά και υπάρχει τρίτη, η τέταρτη, η πέμπτη και ούτω καθεξής. Εύχομαι λοιπόν η δικαιοσύνη, αν και είμαι βέβαιος γι' αυτό, γιατί ξέρω πως τραβάνε αυτές οι ιστορίες, όταν αποκτήσει την ψυχραιμία της ξανά και την υφαλιότητα που χρειάζεται, να αντιληφθεί την πραγματική έκταση των γεγονότων και να αντιδράσει σύμφωνα με την υφάλια αυτή αντίληψη. Σας ευχαριστώ.